Καλημέρα σας, Κέροσο. Η κίστη κόκκιγος είναι μια συχνή πάθηση που εμφανίζεται συνήθως σε μικρές ηλικίες μέχρι τα 40, με συνέπεια να υποβαθμίζει την ποιότητα ζωής των ασθενών. Τα περιεδρικά συρρήγγια σχετίζονται με μεγαλύτερες ηλικίες, με επώδυνα συμπτώματα τα οποία ταλαιπωρούν και καταβάλουν τον ασθενή, προκαλώντας του μια γενική αδυναμία. Μαζί μας σήμερα για να μας μιλήσει για τα δύο αυτά προβλήματα βρίσκεται ο διακεκριμένος γενικός χειρουργός Αναστάσιος Ξιάρχος, διευθυντής χειρουργικής κλινικής του Ομίλου Ιατρικού, αλλά και πρόεδρος Ελληνικής Επιστημονικής Εταιρείας Ορθοπροκτικής Χειρουργικής. Κύριε Ξιάρχο, Έρωσο, εξαιρετική τιμή και χαρά που είστε και πάλι στο Έρωσο. Άλλωστε είστε και επιστημονικός συνεργάτης της εκπομπής μας. Σας ευχαριστώ θερμά, χαίρομαι πάρα πολύ που είμαστε κοντά σας. Είναι ιδιαίτερη τιμή και για μένα. Μας το ζητούν ο κόσμος. Σας ευχαριστώ πολύ. Τι είναι η κίστη κόκκιγος? Ενδιαφέρει πολύ κόσμο, κύριε Ξιάρχο. Ναι. Η κίστη κόκκιγος είναι ένας σχηματισμός. Όπως λέει και η λέξη, ένας κιστικός σχηματισμός. Ένα βουλάκι. Το οποίο για διάφορους λόγους αυτό εμφανίζεται εκεί που είναι η ουρά, κάτω από το δέρμα. Καθώς περνάει ο καιρός και καθώς περνάνε τα χρόνια, γιατί εμφανίζεται από πολύ μικρή ηλικία, αναπτύσσεται η τριχοφυΐα, μπαίνουν οι τρίχες του σώματος μέσα από κάποιες σοπές μέσα στην κίστη, διαποιείται, κάνει φλεγμονές, με αποτέλεσμα εκεί που είναι ένας αθώος σχηματισμός, είναι μια πολύπλοκη οντότητα, πολλές φορές με συρρήγγια, επεκτείνεται και αρχίζει να δημιουργεί κάποια επώδυνα και βασανιστικά προβλήματα για τον ασθενή, δυσανάλογα της σπουδαιότητάς της σαν πάθηση. Αφού έχουμε εσάς, άλλωστε δεν είναι σπουδαία. Το θέσει ευκαιρίας, είπατε περιεδρικά συρρήγγια. Έχετε αντιμετωπίσει χιλιάδες περιστατικά. Τι είναι αυτά με απλά λόγια, γιατρέ μου? Μιλήσαμε για μια τοπογραφία που είναι, όπως είπαμε, στην ουρά, εκεί που τελειώνει η σπονδυλική στήλη και αρχίζουν οι γλουτοί. Μάλιστα. Για την κίστη κόκκιγος. Ναι. Τα περιεδρικά συρρήγγια είναι πιο χαμηλά και είναι πέριξ της έδρας, γι' αυτό λέγονται περιεδρικά, δηλαδή γύρω από τον προκτό. Μάλιστα. Τα περιεδρικά λοιπόν συρρήγγια είναι μια οντότητα που είναι πιο χαμηλά από την κίστη κόκκιγος. Κάποιες φορές θα έλεγα έχουν μια συνάφεια, μπορεί δηλαδή να εμπλέκεται το ένα με το άλλο ή να είναι δύσκολο να γίνει μια διαφορετική διάγνωση και είναι πάθηση πια συνήθως που αφορά και το έντερο. Ενώ η κίστη κόκκιγος δεν αφορά το έντερο, το περιεδρικό συρρήγγιο υπάρχουν περιπτώσεις όπου φύγει τον πεπτικό σωλήνα, δηλαδή το κατώτερο τμήμα του εντέρου. Δεν μπορώ να πω πολύ τη εμπειρία, έτσι, γιατί είστε λίγα χρόνια, έχετε όμως τεράστια και πάρα πολλά χειρουργία. Ναι. Τι συμπτώματα προκαλούν? Τα συμπτώματα είναι συνήθως ένα πρίξιμο, πόνος μεγάλος που αναγκάζει τον ασθενή να τρέξει να βρει γιατρό να ανακουφιστεί, συλλογή πίου, έτσι, και πολλές φορές μπορεί να συνοδεύονται από πυρετό. Κάνει και πυρετό. Από ρίγη, από ατονία. Δεν μπορεί να κάτσει ο ασθενής. Κακή ποιότητα ζωής, λοιπόν. Εξαιρετικά κακή ποιότητα ζωής. Ναι. Μάλιστα. Κύριε Ξιάρχο, τι συμπτώματα προκαλούν? Θα σας ρωτούν οι ασθενείς. Ναι, βέβαια. Όσο αφορά το περιεδρικό απόστημα ή το περιεδρικό συρρήγγιο, και γιατί το λέω αυτό, γιατί το περιεδρικό απόστημα και το περιεδρικό συρρήγγιο είναι η όψη του ίδιου νομίσματος. Δηλαδή, η μία όψη είναι το απόστημα και η άλλη όψη είναι το συρρήγγιο. Όταν λοιπόν είναι οξύ το περιστατικό και πήγον, είναι απόστημα. Μόλις φύγει το απόστημα, μένει το συρρήγγιο. Και εναλλάσσονται. Μια συρρήγγιο, μια απόστημα. Το ίδιο περίπου συμβαίνει και με την κίστη κόκκιγος. Μία είναι απόστημα, μία είναι συρρήγγιο, απλό. Είναι ακριβώς το ίδιο. Η γενεσιουργός αιτία που τα προκαλεί, τις περισσότερες φορές δεν είναι γνωστή. Ενοχοποιούνται παράγοντες τοπικοί, ότι ενδεχομένως κάπου φράσει ένας αδένας. Αυτό όμως που πρέπει να πούμε και πρέπει να μας μείνει είναι ότι όλοι μας μπορούμε να ξυπνήσουμε ένα πρωί και να έχουμε περιεδρικό απόστημα. Δεν μπορούμε ούτε να κάνουμε κάτι το ιδιαίτερο για να το αποφύγουμε, ούτε κάτι το ιδιαίτερο για να το προλάβουμε. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Ούτε η διατροφή, ούτε αυτό. Όχι. Δηλαδή, αν είναι ο οργανισμός και μας το δημιουργεί, δεν μπορούμε να το αποφύγουμε. Ακριβώς. Πώς το αντιμετωπίζουμε, ερχόμενοι στον κύριο Ξιάρχο? Ναι. Σας ευχαριστώ. Έχετε τεράστια εμπειρία. Το ξέρω. Πράγματι και οι δύο παθήσεις αυτές είναι χειρουργικές παθήσεις και πρέπει να αντιμετωπιστούν με τον καλύτερο δυνατό τρόπο, γιατί οι ασθενείς θέλουν δύο πράγματα στην αντιμετώπιση του συρριγγίου ή της κίστης. Το πρώτο είναι να μην ξαναγίνει. Αυτό που λέμε όχι υποτροπή. Και το δεύτερο είναι όσο το δυνατό να είναι μια διαδικασία ανώδυνη, ανέμακτη και η οποία θα επιτρέψει τον ασθενή άμεσα
να κάνει τις καθημερινές του και τις εργασιακές του δραστηριότητες. Πώς μπορείτε και καταφέρνετε να μην ξαναδημιουργηθεί αυτό? Ναι. Γιατί έχουμε ακούσει για τυποτραπιασμούς, ότι ξαναβγαίνουν στην ίδια περιοχή κτλ. Σωστά. Το μεγάλο πρόβλημα των συρριγγίων, λέμε πολλές φορές, λέγαμε και στην Αμερική, ότι το συρρίγγιο, σαν λέξη, έχει μέσα του την έννοια της υποτροπής. Γι' αυτό άνθρωποι με συρρίγγια ή με κιστικόκκυγος, που κάτι ανάλογο είναι, έχουν χειρουργηθεί 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 φορές από υποτροπή. Αυτό που έπρεπε να γίνει είναι, για να εξαλειφθεί βλάβη, να χαρτογραφηθεί πλήρως. Δηλαδή να δούμε όλη την έκτασή της. Και πώς τη χαρτογραφείτε? Ακριβώς. Θα σας πω αμέσως. Αν λοιπόν φανταστείτε ότι ένα συρρίγγιο μπορεί να έχει μια διακλάδωση, αν εμείς δεν δούμε τη διακλάδωση και καταστρέψουμε τον κύριο κορμό του συρριγγίου, η διακλάδωση θα μας δημιουργήσει πρόβλημα. Άρα λοιπόν αυτό που πρέπει πραγματικά να γίνει είναι η χαρτογράφηση. Οι νέες μέθοδοι που βγήκανε στην ιατρική και που εφαρμόζουμε, και έχω τη χαρά να είμαι ο πρώτος στην Ελλάδα χειρουργός που τα τελευταία χρόνια το έφερα και εφαρμόσαμε, είναι αυτό που λέμε η ενδοσκοπική θεραπεία. Ναι. Η ενδοσκοπική θεραπεία, η φιλοσοφία της ήταν αυτή. Πώς θα κάνουμε τη βλάβη του συρριγγίου απόλυτα ορατή. Πώς δηλαδή θα μας ξεφύγει κάτι. Και αυτό γίνεται με ένα συρριγγοσκόπιο, δηλαδή με μια κάμερα. Πώς είναι το λαπαροσκόπιο, που κάνουμε τη λαπαροσκοπική χειρουργική. Ακριβώς λοιπόν το συρριγγοσκόπιο τι κάνει? Μπαίνει από την οπή, από μια μικροσκοπική τρυπούλα που υπάρχει στο δέρμα, μπαίνει η κάμερα, σε μια τρισδιάστατη εικόνα έχουμε μεγέθυνση αυτού που παρακολουθεί η κάμερα, δηλαδή του συρριγγώδη πόρου, και έτσι γίνεται μια λεπτομερέστατη χαρτογράφηση της βλάβης, του συρριγγείου. Αυτός είναι ο θεμέλιος λίθος της θεραπείας. Να ξέρουμε τη βλάβη. Από τη στιγμή που ξέρουμε τη βλάβη, δεν μένει παρά να την καταστρέψουμε, δηλαδή να την εξαλείψουμε. Εδώ λοιπόν έχουμε άλλες τεχνικές, έχουμε ειδικές διαθερμίες, υπάρχει το λέιζερ, υπάρχει η τεχνολογία υπερήχων, όπου η δουλειά τους είναι αυτό που χαρτογραφήσαμε, αυτό που επισημάναμε ότι υπάρχει, δηλαδή η βλάβη σε όλη της την έκταση, ανέμακτα και ανώδυνα, να πάμε να την εξαλείψουμε. Αυτά είναι και τα ωφέλη για τον ασθενή? Ναι, τα ωφέλη για τον ασθενή είναι δύο. Πάει γρήγορα στη δουλειά του. Ναι. Είναι ότι τα ποσοστά υποτροπής μειώνονται δραματικά, δηλαδή είναι πολύ δύσκολο να ξαναγίνει το επεισόδιο αυτό, δηλαδή να εμφανιστεί πάθηση, και το γεγονός ότι δεν έχει καθόλου πόνο και την επόμενη μέρα πραγματικά, την επόμενη μέρα, επιστρέφει πλήρως στις καθημερινές του δραστηριότητες. Δηλαδή χειρουργείται τη μία μέρα και την επόμενη πάει στη δουλειά του. Ακριβώς. Όσο και αν φαίνεται απίστευτο, σε ασθενείς που μας ακούνε και έχουν υποβληθεί σε επεμβάσεις για κίστη, για παιδιατρικά συρρίγγια και έχουν βιώσει όλη αυτή την ταλαιπωρία, πραγματικά αυτό συμβαίνει. Ο ασθενής μας έρχεται το πρωί, κάνει την επέμβασή του, η οποία είναι εντελώς ανώδυνη, φεύγει το βράδυ μετά από λίγες ώρες και την επόμενη μέρα κάνει το μπάνιο του, τρώει ελεύθερα, πίνει, γυμνάζεται. Έχουμε χειρουργήσει αθλητές πρώτης εθνικής κατηγορίας, όπου χειρουργήθηκαν συγκεκριμένα την Τετάρτη και το Σάββατο έπαιξαν κανονικά παιχνίδι. Θα κλείσουμε με ένα αισιόδοξο μήνυμα για τους τηλεθεατές μας. Ναι, νομίζω ότι το πιο αισιόδοξο μήνυμα είναι η ίδια εξέλιξη της τεχνολογίας στην ιατρική. Δηλαδή πλέον όλα είναι ανέμακτα, όσο μπορεί να γίνει, είναι ανώδυνα και η εξέλιξη χειρουργικής είναι πραγματικά στην υπηρεσία της ποιότητας ζωής αλλά και της αποθεραπείας των ασθενών μας. Εγώ να ευχηθώ καλή συνέχεια στο έργο σας, το οποίο είναι πολύ μεγάλο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για ακόμη μια φορά. Εξαιρετική τιμή και χαρά που σας είχαμε στο Έρωσον. Σας ευχαριστώ θερμά. Και τα δύο προβλήματα μπορούν σήμερα να αντιμετωπιστούν αποτελεσματικά. Ανέμακτα, χωρίς τραύμα και χωρίς τον παραμικρό κίνδυνο ακράτειας. Αντιμετωπίζονται πλέον ενδοσκοπικά, η κιστικόκκυγος και τα περιεδρικά συρρίγγια, τα οποία ταλαιπωρούν εκατομμύρια ανθρώπους. Έρωσον. Να είμαστε όλοι